Θέλω να πω ότι να σας συστήσω καταρχήν τον κύριο Διαλά, ο οποίος είναι δημοτικός σύμβουλος του αδερφοποιημένου Δήμου Αγρατζίας Κήτου. Είναι εκπρόσωπος του Δημάρχου, του κυρίου Κόντρου, ο νέος Δημάρχος της Αγρατζίας, ο οποίος δεν μπορούσε γιατί έχει κάποιες επικοινωνικές δυσκολίες να έρθει. Πήραν την πρωτοβουλία να βοηθήσουν τους δημότες μας στα πλαίσια των δυσκολιών που ξέρετε όλοι ότι αντιμετωπίζουν, τόσο το Δήμο το δικό μας, όσο και το Δήμο της Καλαμάτας, με τον οποίο είναι επίσης αδερφοποιημένοι, παρέχοντας τρόφιμα στις συσκευασίες που θα διαθέσουμε σε όσους συνδημότες μας δεν μπορούν να αντεπεξέλθουν και έχουν δυσκολίες. Είναι μια μεγάλη πρωτοβουλία, είναι μια μεγάλη ποσότητα που συνολικά είναι νομίζω 2,5 τόνοι ρήπου. Θα κρατήσουμε εμείς το 60%, το υπόλοιπο θα πάει στην Καλαμάτα. Γίναν όλες αυτές οι ενέργειες πολύ γρήγορα, πολύ αποτελεσματικά. Ξαναλέω με δική τους πρωτοβουλία, δεν το ζητήσαμε και αυτό τιμά ακόμα περισσότερο την προσφορά αυτή και την δίνει αξία. Θέλω να πω ότι είμαστε πολύ ευτυχείς, πολύ χαρούμενοι, γιατί ο Κυπριακός λαός πραγματικά δείχνει, ένας λαός της προσφοράς και της θυσίας, ότι στις δύσκολες ώρες βάζει πλάτη και βοηθάει την ελληνική κοινωνία, η συνοχή της οποίας δοκιμάζει. Θέλω επίσης να το ξέρετε, γιατί και εσείς έχετε περάσει, το συζητήσαμε πιο πριν, ότι ο Δήμος Ζωγράφου είναι ίσως η μεγαλύτερη κυπριακή πόλη στον ελλαδικό χώρο. Έχει πάρα πολλούς φοιτητές, τα γραφεία των φοιτητικών παρατάξεων είναι εδώ, τα πανεπιστήμια, το Πανεπιστήμιο και το Πολυτεχνείο είναι εδώ. Άρα πάρα πολύ δυναμικό και μάλιστα το επιστημονικό δυναμικό της Κύπρου είτε έχει περάσει είτε ζει εδώ είτε επιστρέφει αφού ολοκληρώσει τις σπουδές του. Έτσι είναι για μας μεγάλη τιμή και χαρά αυτό. Πιστεύω ότι στις δυσκολίες κρίνονται οι φίλοι. Αυτή η κίνηση ουσιαστικοποιεί τις σχέσεις αδελφοσύνης των δύο Δήμων και θα ήθελα να μεταφέρετε εκ όλου του Δημοτικού Συμβουλίου τη χαρά μας, την ευγνωμοσύνη μας και την μεγάλη τιμή που αισθανόμαστε για αυτή την προσφορά που μας κάνετε. Πιστεύω ότι θα βρεθούμε σε μια θέση να τα αποδώσουμε όχι σε δύσκολες στιγμές έχουμε μέχρι εσάς. Λοιπόν, και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω κιόλας που είστε όλοι εδώ. Για να είμαι ειλικρινής, είχα καθίσει το Σαββατοκύριακο και έγραψα στο χαρτί ένα λόγο. Πατώντας όμως το πόδι μου στην Ελλάδα, κατάλαβα πλέον ότι δεν θέλουμε προκατασκευασμένους λόγους. Θέλουμε πραγματικά λόγια ψυχής. Ακριβώς γιατί αυτή τη στιγμή μιλάει το μεγαλείο της ψυχής του Έλληνα. Είναι πραγματικά μόνο μια συμβολική κίνηση αυτό που κάνουμε σαν Δήμος Αγρατζιάς, διότι η Ελλάδα στην Κύπρο έχει προσφέρει πάρα πολλά που πραγματικά ό,τι και να κάνουμε δεν μπορούμε να τα ανταποδώσουμε. Προσωπικά εγώ, επειδή ζούσα από το 2000 μέχρι το 2006 στο Δήμο Ζωγράφου σαν φοιτητής, φιλοξενούμενος, γι' αυτό επέλεξα να έρθω εγώ κιόλας να παραδώσω έτσι αυτή τη συμβολική προσφορά. Σε τέτοιες στιγμές πραγματικά σας υποσχόμαστε ότι και σαν αδερφοποιημένος Δήμος και σαν Κυπριακός Ελληνισμός θα είμαστε πραγματικά δίπλα σας. Έχω ήδη ρωτήσει τον Δήμαρχο τι άλλο θα μπορούσε να χρειαστείτε στο άμεσο μέλλον και μου έχει ήδη μεταφέρει κάποια πράγματα και θα προσπαθήσουμε και πάλι να διοργανώσουμε κάποιους εράνους, αν θέλετε, κάτω στην Κύπρο για να ξαναείμαστε σύντομα κοντά σας και να προσφέρουμε τη βοήθεια μας και τη στήριξή μας. Φεύγοντας από εδώ θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο, διότι δυστυχώς και η Κύπρος μπαίνει πλέον στην ίδια τροχιά με την Ελλάδα όπως ήταν η Ελλάδα του 2008. Η Κύπρος έχει υποβαθμιστεί όπως γνωρίζετε όλοι και μέχρι το τέλος του χρόνου τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα. Και μου έχει προσφέρει τις γνώσεις του και την τεχνογνωσία που έχει αποκτήσει σε αυτές τις δύσκολες στιγμές και θα ήθελα πραγματικά να τον ευχαριστήσω, διότι οι συμβουλές του θα μας είναι πάρα πολύ χρήσιμες.
Δεν θέλω να μακρηγορήσω, γιατί ακριβώς σκοπός ήταν να προσφέρουμε αυτή τη συμβολική στήριξη. Να σας ευχαριστήσω και πάλι που είστε εδώ και σας υπόσχομαι ότι σύντομα θα είμαι εδώ πάλι με κάποιο άλλο είδους βοήθεια πιθανόν. Θα δούμε στο μέλλον. Αυτά δούμε. Ένα εγώ φυσικό αέρα δεν μπορείς να φέρεις τα αυτή. Αν καταφέρουμε και εμείς να το πάρουμε, τότε ναι. Αυτό. Θα ήθελα να σας δώσω μια αναγνωστική και συμβολική πλακέτα να μεταφέρετε στο βίντεο. Βεβαίως, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Περισσότερο ανάμνησης και ευχαριστίας μαζί με τις αρχές ομάδες να πάτε καλά. Θα ήθελα και εγώ να παραδώσω μια επιστολή από τον Δήμαρχο, τον κύριο Κόρτα. Όπως είπατε, δυστυχώς λόγω κάποιας ασθένειας δεν μπορεί να ταξιδέψει. Όμως μου έχει μεταφέρει πραγματικά τις ευχές του και ευχόμαστε να τον έχουμε και σύντομα κοντά μας. Σας φαίνεται μεγάλη χαρά. Έγινε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Διαβάσουμε την επιστολή του Δημάρχου. Η κυρία Στρακαντούνα, εσείς που έχετε μεγαλύτερη. Λοιπόν, είναι προσφέρηματος ζωγράφου, φίλε Δήμαρχε. Ο Δήμος Αγρατζιάς, ως ένδειξη εκτίμησης και αλληλεγγύης προς τον ελληνικό λαό, αποστέλει στον αδελφό Δήμο ζωγράφου αυτή τη μικρή βοήθεια σε είδη διατροφής και πρώτης ανάγκης για τις ανάγκες της πραγούλων δημοτών σας. Οι δημότες Αγρατζιάς και οι μαθητές των σχολείων της περιοχής από την πρώτη στιγμή συνέβαλαν στην εκστρατεία που έγινε στην Κύπρο από την Ιερά Αρχιεπισκοπή και η οποία διανεμήθηκε σε όλη την Ελλάδα. Ειδικά όμως ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του Δήμου Αγρατζιάς για βοήθεια στους αδελφοποιημένους με την Αγρατζιά Δήμου ζωγράφου και Καλαμάτας. Διαχρονικά και ιστορικά καταδεικνύεται ότι η ρωμιοσύνη στις δύσκολες στιγμές ανδρώνεται και θεργεύει. Γι' αυτό πιστεύω ότι σύντομα οι δυσκολίες θα ξεπεραστούν και ο ελληνισμός πάλι θα αναπτυχθεί και θα ευημερήσει. Εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου Αγρατζιάς, σας μεταφέρω τους θερμούς χαιρετισμούς και είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι χρειαστείτε. Λυπάμαι που δεν μπορώ να παρευρεθώ στην παράδοση του υλικού λόγω μικρού προβλήματος υγείας, αλλά το μήνυμα και τη συμπαράσταση του Δήμου Αγρατζιάς θα μεταφέρει ο Δημοτικός Σύμβουλος Μάριος Ρεαλάς και ο προϊστάμενος της Υγειονομικής Υπηρεσίας Κύπρος Βουλιάς. Καλή δύναμη και κουράγιο στο δύσκολο έργο το οποίο έχετε να επιτελέσετε. Με την ευκαιρία των εορτών σας εύχομαι εκ μέρους των Δημοτών της Αγρατζιάς καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Με εκτίμηση Κώστας Κόρτας, Δήμαρχος Αγρατζιάς. Αυτή είναι η επιστολή του Δημάρχου.